ότι έχασα τα παιδιά μου τόσο άδικα, από έναν τρόπο, δεν ξέρω πώς να τον χαρακτηρίσω, γελίο, έναν τρόπο που δεν περνούσε καν από το μυαλό του καθένα μας. Εσύ τώρα μιλάς με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι το στατιστικό λάθος στα 7-6 δισεκατομμύρια πόσοι είμαστε σε όλο τον πλανήτη. Ίσως δεν θα ξαναμιλήσει με τέτοιον άνθρωπο σε όλη του ζωή. Και ίσως να μην ξανασυναντήσει. Είναι ανάγκη να ζητήσουμε και επισήμως την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης Πού βρίσκεστε? Γεια σας. Παρακολουθείτε μία ακόμα πρέσα. Αυτή τη φορά όχι από το nonpapers.gr αλλά από το epolitical.gr. Θα παρακολουθείτε λοιπόν την δημοσιογραφική μας πρέσα μέσα από το epolitical.gr στο διαδίκτυο. Δεν έχω να προσθέσω κάτι. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι υπάρχουν κάποια πράγματα δημοσιογραφικά στα οποία εμείς, η λειτουργία της ενημέρωσης, δεν τους δίνουμε τη σημασία που πρέπει. Τα φώτα της δημοσιότητας στρέφονται καμιά φορά σε άλλα πράγματα και όχι ίσως στα ελάσσονα και όχι στα μείζωνα. Ένα από τα μείζωνα, φυσικά, και νομίζω ότι σε αυτό θα συμφωνήσουμε όλοι, είναι το δυστύχημα των τεμπών και η δίκη η οποία διεξάγεται αυτή τη στιγμή που μιλάμε στη Λάρισα. Φιλοξενούμε σήμερα τον κύριο Νίκο Πλακιά, πατέρα θυμάτων των τεμπών, νομίζω είναι γνωστό σε όλους, και θέλω να τον καλωσορίσω και να κάνουμε μια κουβέντα για τη συγκεκριμένη δίκη. Κύριε Πλακιά, γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που δεχτήκατε την πρόσκληση. Γεια σου, Δημήτρη. Λοιπόν, θα συγχωρήσετε και τον Νικό και τον δικό μου και του Νίκου, γιατί δυστυχώς αυτή η τραγική ιστορία μας έχει κάνει να μιλήσουμε πολλές φορές και στο ραδιόφωνο και στην τηλεόραση. Ναι. Οπότε πλέον χρησιμοποιούμε το μικρό όνομα ο ένας του άλλου. Οπότε, Νικό μου, το πρώτο πράγμα που εγώ έχω πολύ μεγάλη απορία για αυτή τη δίκη είναι το γεγονός ότι διεξάγεται η δίκη αυτή χωρίς οι κατηγορούμενοι να είναι παρόντες, οι περισσότεροι τουλάχιστον. Εγώ τουλάχιστον αυτό έχω δει, δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, χωρίς να γνωρίζουμε τις λεπτομέρειες αυτής της δίκης. Κάνω λάθος ή όχι, Νίκο? Έτσι ακριβώς είναι, Δημήτρη, αλλά ο μεγαλύτερος αριθμός κατηγορούμενων που έχει φτάσει ήταν την προηγούμενη εβδομάδα, οι οποίοι είχαν φτάσει στον αριθμό 8. Από εκεί και πέρα, εφόσον η δικαιοσύνη, ο νόμος τους δίνει το δικαίωμα να μην παραβρίσκονται και να εκπροσωπούνται από τους νομικούς τους, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Η πρόταση της εισαγγελίας ήταν ότι κατά την εξέταση θα ήταν καλό από την πλευρά των κατηγορούμενων και των νομικών, κυρίως των δικηγόρων, να τους πούνε να προσέλθουν στο δικαστήριο για να καταθέσουν αυτοπροσώπους και όχι μέσω νομικών. Από την άλλη, λογικό είναι, ξέρεις, η δημοσιότητα της δίκης λίγο, Δημήτρη, χαλαρότητα του καλοκαιριού, λίγο ότι αυτούς τους 3 μήνες ήμασταν πιο πολύ στο στάδιο των ενστάσεων, των αιτήσεων, γενικά της γραφειοκρατίας, για να καταλάβει ο κόσμος τι γίνεται. Περιμένουμε την Τρίτη, μέχρι Δευτέρα Τρίτη είναι οι 2 τελευταίες πριν τις διακοπές του Αυγούστου. Η επόμενη θα είναι 7 Σεπτεμβρίου. Χθες είπε η κυρία Πρόεδρος ότι ό,τι είναι να γίνουν ενστάσεις και αιτήματα θα απαντηθούν την Τρίτη από την εισαγγελέα. Δεν θα δεχτεί άλλα και θα πάμε κατευθείαν μετά από τις 8 Σεπτεμβρίου θα πάμε στην ουσία της υπόθεσης. Οπότε αυτά όλα λογικά είναι, να μην εσάς ιδίως τους δημοσιογράφους να μην σας προσελκύει τόσο πολύ, μια και δεν έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Από την άλλη, οι δικαστικοί ρεπόρτερ είναι σε καθημερινή βάση εκεί, τους βλέπω, μιλάμε, τα λέμε.
από το Σεπτέμβριο, Δημήτρη, θα μπούμε καλύτερα στην υπόθεση. Και να σου πω κάτι, δεν υπάρχει κάτι αυτή τη στιγμή να καλύψετε. Είναι οι ενστάσεις οι οποίες είναι για τη δίκη να σπάσει, η δίκη να γίνει δύο κομμάτια. Ο καθένας υπερασπίζεται τον κατηγορούμενό του, γιατί είναι εδώ. Οι δικοί μας θα αντικρούν. Είναι περισσότερο νομικά τα θέματα. Και εμείς παραβρισκόμαστε και μόνο θέμα ψυχολογικής στήριξης των νομικών μας και δεν μπορούμε να προσφέρουμε κάτι την δεδομένη στιγμή. Εκτός από ορισμένες, όπως παρακολουθείτε και εσείς, στιγμές, οι οποίες οι δικηγόροι των αντιδίκων ξεπερνούν την κόκκινη γραμμή και εκφράζονται ορισμένες φορές με πάρα πολλές άσχημες εκφράσεις προς εμάς. Δηλαδή, όπως είπαν προχθές, ότι είναι άσχετος με την υπόθεση, ότι δεν μπορούσε να είναι εδώ, κάτι τέτοια πράγματα τα οποία μας προσβάλλουν και δημιουργούν ορισμένες εκρήξεις στο ακροατήριο. Αντιδράσατε εσείς, ισχύει? Αυτό γράφτηκε, ότι αντιδράσατε. Έχω αντιδράσει αρκετές φορές, δεν είναι η πρώτη φορά που αντιδρώ και θα αντιδρώ πάντα, Δημήτρη, όσο και να σέβομαι την έδρα, όσο και να σέβομαι τους εφέτες και την πρόεδρο του δικαστηρίου. Ορισμένες φορές δεν μπορώ να ακούω πράγματα τα οποία, αν και μας έχει προειδοποιήσει η πρόεδρος, ότι αν υπάρχουν εκρήξεις στην δεδομένη στιγμή, φανταστείτε μετά όταν θα ακούσετε την υπερασπιστική γραμμή, τι θα κάνετε. Μας έχει προετοιμάσει ότι θα ακούσουμε πράγματα τα οποία δεν μας αρέσει και πρέπει να κρατήσουμε την ψυχραιμία μας. Εγώ από την πλευρά μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να κρατήσω την ψυχραιμία. Είμαστε εκεί για να αποδοθούν επιτέλους οι ευθύνες. Όπως γνωρίζεις και εσύ, από την πρώτη στιγμή έχουν περάσει ήδη 3,5 χρόνια και δεν είναι κανένα στη φυλακή. Είναι τέταρτο καλοκαίρι που κάνουμε χωρίς τα παιδιά μας και όλοι οι κατηγορούμενοι είναι σπίτια τους και θα συνεχίσουν τη ζωή τους και κάνουν τις διακοπές. Αυτό κάποτε πρέπει να σταματήσει. Πρέπει η διαδικασία να ολοκληρωθεί σε ένα εύλογο διάστημα, να αποδοθούν ευθύνες και στους 34 οι οποίοι είναι εκεί για κακούργημα. Αν και αυτοί ήδη, όπως το έχουμε πει και άλλες φορές, έπρεπε, αν ζούσαμε σε ένα κράτος δικαίου, τι μπορούσε να γίνει, Δημήτρη, για να μας προφυλάξουμε? Να μην πηγαίνουμε εμείς στα δικαστήρια. Αυτή ήταν όταν λέμε να προφυλάξουν τους συγγενείς, τι ήταν? Να μας προφυλάξουν να ζήσουμε αυτή την ψυχοφθόρα διαδικασία. Πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό, κύριε Πλακιά? Μπορούσε να γίνει στην αρχή, εφόσον πέρασαν την πόρτα του ανακριτή το πρώτο εξάμηνο και οι 33, οι 34, οι 36, οι 38 ήταν για κακούργημα. Έπρεπε να κλείσει η διαδικασία ανακριτική σε αυτούς τους 36, να οδηγηθούν στη φυλακή εφόσον είναι για κακουργήματα, και από εκεί και πέρα να ξεκινήσουν οι δίκες και να πάνε οι νομικοί να τους υπερασπίσουν και εμείς να στρέψουμε την προσοχή μας στις άλλες τις δίκες με τα πολιτικά πρόσωπα, όπως γνωρίζεις, που τις έχουν σπάσει σε 6 διαφορετικές δίκες. Αυτή είναι η δίκη. Όταν είσαι για κακούργημα, Δημήτρη, πρέπει να είσαι στη φυλακή. Κάνει είσαι αθώος, να γυρίσεις σπίτι σου. Εδώ πέρασαν και τα 18 μήνα, βγήκαν έξω ακόμα και ο Σταθμάρχης ο άλλος επιθεωρητής. Και τώρα προσπαθούμε να παλέψουμε με τον χρόνο, γιατί και ο χρόνος αυτή τη στιγμή, Δημήτρη, δεν είναι εις βάρος μας. Και το γνωρίζει πολύ καλά, γιατί και να τελειώσει η διαδικασία αυτή σε ένα εύλογο διάστημα, εγώ υπολογίζω τέλη του 28, θα αρχίσουν οι εφέσεις, θα πάμε στα εφετεία. Εμείς θα κάνουμε εφέσεις εκεί που δεν θα μείνουμε ευχαριστημένοι και όταν θα δούμε ότι κάποιος πάει να την γλιτώσει, όπως και οι κατηγορούμενοι θα κάνουν εφέσεις για να μειώσουν τις ποινές της. Υπάρχουν και οι παραγραφές για τα πλημελήματα, Νίκο μου. Βέβαια, υπάρχουν και αυτές οι παραγραφές στην πενταετία. Υπάρχουν και οι παραγραφές για τα πλημελήματα στην πενταετία. Πρέπει και αυτές να τρέξουν να τις προλάβουμε. Είναι γνώστες η έδρα. Είπαν από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο θα υπάρχουν μέχρι και 3 δικάσιμες την ημέρα. Θα ξεκινάμε και από τις 9 να τελειώνουμε λίγο πιο αργά για να προλάβουμε αυτό ακριβώς. Αυτό είναι το θετικό σημείο, ότι η έδρα είναι γνώστης της δικογραφίας, είναι γνώστης της υπόθεσης. Από εκεί και πέρα όμως όλοι θα κρυθούμε στο τέλος αυτής της διαδικασίας, Δημήτρη. Δεν μπορώ να πω τώρα αυτή τη δεδομένη στιγμή, γιατί μια και όπως είπαμε πριν, ακόμα δεν έχουμε μπει στην ουσία της υπόθεσης. Καλά, ναι, εντάξει. Προφανώς και δεν μπορεί κανείς να πει τίποτα, γιατί είμαστε στο ξεκίνημα. Τώρα εννοείται. Θα ήταν και λάθος από την όποια πλευρά να πει οτιδήποτε στο ξεκίνημα της δίκης. Να ακυρώσω ή να επιβραβεύσω τη δεδομένη στιγμή τον οποιοδήποτε. Όχι. Στο τέλος ξυρίζουν το γαμπρό, έτσι λέει ο κόσμος, και σωστά το λέει. Και στο τέλος θα κάνουμε το ταμείο όλοι. Ψυχραιμία και σοβαρότητα χρειάζεται, γιατί πρόκειται για μια πολύ σοβαρή δίκη, για μια εξαιρετικά σοβαρή υπόθεση. Οπότε καλό θα είναι όλοι να κρατήσουν τη σοβαρότητα. Η σοβαρότητα δεν θα επικρατήσει από όλους μας, και από τους μεν και από τους δε. Ήδη παρακολουθώντας πιο πολύ ανιχνευτικά, θα έλεγα τον όρο, ότι είμαστε εκεί, να σφιγγομετρήσουμε αντιδράσεις, να σφιγγομετρήσουμε δικηγόρους, να σφιγγομετρήσουμε τους δικηγόρους των αντιδίκων.
μια ανιχνευτική, θα έλεγα, διαδικασία για να δούμε απλά τι ρόλο θα παίξει ο καθένας. Υπάρχουν πολλοί δικηγόροι των συγγενών οι οποίοι δεν παραβρίσκονται, ούτε αυτή ισχύει, το διάβασα. Όχι μόνο ισχύει, είναι η ντροπή. Δηλαδή, χτες μέτρησα 14 οικογένειες ήμασταν παρόν και ήταν 12 πάλι δικηγόροι. Δηλαδή, ούτε το 1 τρίτο. Ούτε το 1 τρίτο. Ποιο είναι τρίτο? Δηλαδή, υπάρχουν συγγενείς οι οποίοι δεν εκπροσωπήθηκαν καθόλου, ας πούμε, στη χθεσινή ημέρα που είπατε. Όχι στη χθεσινή, καθόλου τη διαδικασία, εκτός από την πρώτη μέρα που δηλώσαν τις παραστάσεις υποστήριξης κατηγορίας. Μετά ορισμένους δεν τους ξαναείδαμε. Ελπίζω, θα σας το πω απλά, ελπίζω την ίδια στάση να κρατήσουν, Δημήτρη, και όταν θα ανοίξουν και οι αγωγές για τα αστικά. Εφόσον δεν πιστεύουν σε αυτή τη διαδικασία, καλό είναι να μην πιστέψουν ούτε στην άλλη διαδικασία. Θα είναι ντροπή για αυτούς που εκπροσωπούν να μην παραβρεθούν σε όλη τη διαδικασία. Εγώ δεν θα πω για συγγενείς. Ο συγγενείς δεν υποχρεούται να είναι στην διαδικασία, γιατί όπως είπα και πριν, είναι μια ψυχοφθόρα διαδικασία. Θα πάμε εμείς. Υπάρχει και κάτι άλλο, Νίκο, το οποίο το είπε ένα συγγενής, συγγνώμη που σε διακόπτω, και εγώ το σέβομαι απόλυτα, ότι οι συγγενείς οι οποίοι δεν είναι από τη Λάρισα, είναι από την Αθήνα για παράδειγμα. Το να ανέβει κάποιος στη Λάρισα χρειάζεται 160 ευρώ βενζίνη τουλάχιστον για να πάει και να έρθει. Συν το πώς θα μείνει εκεί. Είναι αδύνατο να έρχεται κανένας άνθρωπος. Είναι αλήθεια και γι' αυτό δεν θα αναφέρω τους συγγενείς, γιατί δεν μπορώ να ζητήσω από τους συγγενείς από την Αθήνα ιδίως να ανεβαίνουν στη δίκη στη Λάρισα όταν δεν παραβρίσκονται συγγενείς οι οποίοι είναι πολύ κοντά στη δίκη στη Λάρισα. Είναι και εσύ, όπως είπες, πέρα από το κόστος, είναι ένα κόστος το οποίο το μήνα μπορεί να ξεπεράσει και τα 1.000 ευρώ. Είναι οι δουλειές, είναι και οι δουλειές. Έχουν τις δουλειές τους οι άνθρωποι, καταρχάς είναι εργαζόμενοι. Βιοποριζόμαστε κι εμείς. Δεν έχουν σταματήσει οι δουλειές μας. Αλλά εγώ όμως θα σου πω πάλι, είσαι χρόνια σε αυτό το αντικείμενο. Ο δικηγόρος, Δημήτρη, δεν πρέπει να παραβρίσκεται. Εάν έχω τον δικηγόρο μου, δεν χρειάζεται να παραβρίσκουμε. Θα τον πάρω ένα τηλέφωνο το απόγευμα, θα με ενημερώσει για τη διαδικασία, θα μου πει τι έγινε. Ο δικηγόρος όμως, Δημήτρη, δεν πρέπει να παραβρίσκεται. Επιβάλλεται να παραβρίσκεται. Επιβάλλεται. Αυτή είναι η έκφραση. Είναι δυνατόν να παραβρίσκονται κάθε μέρα οι δικηγόροι των κατηγορούμενων 20 και 25 δικηγόροι, και μιλάμε για κορυφαίους ποινικολόγους και καθηγητές, όπως είναι ο Μιλονόπουλος, ο Ιωαννίδης, ο Σοφός, κορυφαίοι ποινικολόγοι, και να μην έρχονται οι δικοί μας οι δικηγόροι. Αυτό πρέπει λίγο να το κοιτάξουν, να έρθουν, γιατί θα είναι ντροπή να εμφανιστούν στην αρχή και στο τέλος της διαδικασίας. Κοίταξε, Νίκο, χωρίς να θέλω να με παρεξηγήσει κάποιος, αλλά επειδή καλύπτουμε χρόνια αυτή την ιστορία και λίγο πολύ οι δημοσιογράφοι έχουμε μια εμπειρία να κρίνουμε πρόσωπα και καταστάσεις, ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι οι μεγάλες δίκες που προσελκύουν τα φώτα της δημοσιότητας προσελκύουν και κάποιους δικηγόρους για γνωστούς λόγους, και όταν τα φώτα της δημοσιότητας πέσουν και ξεκινούν οι δίκες, τότε οι δικηγόροι απουσιάζουν. Υπάρχει και αυτό το φαινόμενο, Νίκο μου. Ναι, όπως υπάρχει και το αντίθετο φαινόμενο, ενώ είναι εξαφανισμένοι σε όλη τη διαδικασία, εμφανίζονται στο δικαστήριο για να πάρουν και αυτή το μερίδιο της δημοσιότητας που τους αναλογεί. Εμένα δεν με ενδιαφέρει. Να σου πω κάτι, Δημήτρη, μεταξύ μας. Από αυτήν τη δίκη οι νομικοί θα βγουν σίγουρα πιο οικονομικά κερδισμένοι, δεν τους συζητάω, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο δεν το δικαιούνται, γιατί και αυτοί έχουν αφιερώσει ώρες ατελείωτες στη μελέτη της υπογραφής και για να υπερασπιστούν αυτά. Αυτό δεν με αφορά καθόλου. Θα πάρουν τη δημοσιότητα που τους αναλογεί, όπως είπες και εσύ, αλλά εδώ υπάρχει ένα αλλά. Θα γυρίσουν σπίτια και θα συνεχίσουν τις ζωές τους με τις οικογένειάς τους και με τα παιδιά τους. Εμείς, Δημήτρη, μετά από αυτή τη διαδικασία θα γυρίσουμε σπίτια μας και τα δωμάτια θα είναι πάλι άδεια. Ναι, σωστός. Αυτό δεν μπορεί να πει κανείς τίποτα, Νίκο. Εδώ όλοι υποκλεινόμαστε σε αυτό. Εάν εσείς σταθήκατε μία φορά όλο αυτό το διάστημα, οι νομικοί πρέπει να σταθούν και στον ανθρώπινο παράγοντα πέρα από όλα τα άλλα. Όλα τα άλλα είναι λογικό και αποδεκτό. Δεν είναι κάτι κακό. Δεν το λέω για κακό. Είναι επαγγελματίες. Οι άνθρωποι όπως είμαι και εγώ, εσύ και εσύ. Θα συμφωνήσω απόλυτα. Νίκο, θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Έχει γίνει αυτό το περίφημο αίτημα των γονιών, και μάλιστα χύθηκε πολύ μελάνη δημοσιογραφικό σε αυτό, για τις εκταφές και για να σταλούν τα δείγματα σε εξειδικευμένα εργαστήρια του εξωτερικού. Άκουγα έναν γονέα προχθές, για την ακρίβεια, να λέει ότι ακόμα περιμένουν από τους αρμόδιες αρχές, από την εισαγγελία, να τους ορίσει τα δικαστήρια του εξωτερικού στα οποία θα πάνε τα δείγματα. Επειδή χύθηκε πολύ μελάνη και επειδή οι κατηγορίες ήταν εκατέρωθεν, δηλαδή κάποιοι γονείς κατηγορούσαν το κράτος για τη γνωστή κολυσιεργία, το κράτος από την άλλη έλεγε τους γονείς
ή τουλάχιστον οι δημοσιογράφοι λέγανε, κάποιοι γράψανε για τους γονείς ότι τρέξατε να ζητήσετε εκταφές και όταν το κράτος σας έδωσε τη δυνατότητα να κάνετε τις εκταφές, εσείς δεν προτείνετε εξειδικευμένα εργαστήρια. Εμείς οι πολίτες που γίνομαστε δέκτες όλης αυτής της πληροφορίας έχουμε χάσει την μπάλα, δεν ξέρουμε τι συμβαίνει. Δεν ξέρουμε ποια είναι η αλήθεια, δεν ξέρουμε ποιος έχει δίκιο. Να σας πω και εγώ λίγο αυτό το θέμα, αν και βρίσκω τους συγγενείς στο δικαστήριο σε καθημερινή βάση, δεν τους ρώτησα και πάρα πολλά που βρίσκεται αυτήν τη διαδικασία. Ξέρω μόνο και που σταμάτησε ότι πλέον από τις 9 οικογένειες, αν δεν κάνω λάθος, οι 4 έχουν αποσυρθεί από το αίτημά τους. Άρα έχουν μείνει νομίζω 5-4 οικογένειες, Δημήτρη, οι οποίοι συνεχίζουν στο αίτημά τους. Τώρα από εκεί και πέρα δεν έχω γνώμη, δεν μπορώ να πάρω θέση, γιατί εντάξει, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο εγώ ποτέ δεν το πλησιάζει, γιατί είναι το δικαίωμα του κάθε συγγενή να ζητήσει κάτι. Αλλά από την άλλη, μην ξεχνάμε ότι έχουν περάσει και τα 3 χρόνια, τα οποία σου δίνουν την δυνατότητα ακόμα και μόνος σου, χωρίς να κάνεις την εκταφή και να ψάξεις να βρεις τα ερωτήματα που σε απασχολούν, αν αυτά τα ερωτήματα έχουν μόνο να κάνουν τον τρόπο από τον οποίο έχεις χάσει τον συγγενή σου. Αλλά υπάρχουν και άλλες κάποιες λεπτές γραμμές, τις οποίες γνωρίζεις και εσύ, ένα θέμα το οποίο πήρε διάσταση. Αν θέλεις να ψάξεις κάτι πιο εξειδικευμένο, λογικό είναι ότι θα περιμένεις ένα εργαστήριο από το εξωτερικό. Θα ενημερωθώ όμως, ειλικρινά σου μιλάω, θα ενημερωθώ την Δευτέρα ή την Τρίτη. Θα ρωτήσω τους συγγενείς οι οποίοι να μου πούνε. Θα ρωτήσω τον κύριο Ασλανίδη, ο οποίος. Νομίζω ο Παύλος τα γνωρίζει, ο κύριος Ασλανίδης τα γνωρίζει. Δεν το γνωρίζω, γιατί είναι ένα ευαίσθητο σημείο και δεν θέλω δηλαδή να. Αλλά θα το ενημερώσω και θα ενημερώσω. Και θα σας ενημερώσω. Δεν είναι ντροπή, δεν είναι κάτι το οποίο θέλω να τα πούμε. Απλώς δεν γνωρίζω κάτι παραπάνω. Απλώς είμαι σίγουρος ότι από τις 9 οικογένειες οι 4 έχουν αποσυρθεί από αυτό το αίτημα. Μάλιστα. Λοιπόν, 2 τελευταίες ερωτήσεις, Νίκο μου. Ίσως είναι στις κατηγορίες αυτές των δύσκολων ερωτήσεων που μπορεί να μην θέλεις να τις απαντήσεις, οπότε απολύτως σεβαστό αν δεν θέλεις να τις απαντήσεις. Δεν υπάρχει δύσκολη ερώτηση και απάντηση, Δημήτρη. Ναι, είναι λίγο προσωπικού χαρακτήρα, γι' αυτό λέω δύσκολη. Διάβασα και είδα ότι είχες μία διένεξη εντός του δικαστηρίου με το στέλεχος εκείνο του ΟΣΕ, ο οποίος είναι και κατηγορήμονος, ο οποίος έχει γίνει γνωστός στον υπόλοιπο κόσμο, σε εμάς, μέσα από 2 βίντεο τα οποία βγήκαν στη δημοσιότητα. Το ένα ήταν στην περίφημη συνέντευξη αυτή με τον κύριο Γεραπετρίτη, όπου ήταν το στέλεχος εκείνος που πίσω από τον Υπουργό έλεγε στον μηχανοδηγό του ΟΣΕ. Παπαδόπουλο ήταν, με τον Υφυπουργό, ναι. Σταμάτα, τέλος. Και λίγες μέρες μετά ή λίγες μέρες πριν, δεν θυμάμαι τώρα πότε έγινε αυτό, εμφανίστηκε σε ένα βιντεάκι να παριστάνει τον πελάτη του ΟΣΕ και να λέει στις κάμερες ότι είναι απολύτως ασφαλές και μπορεί να ταξιδέψει οπωσδήποτε. Υπήρξε όντως αυτό το επεισόδιο, Νίκο? Ναι, υπήρξε και δεν είναι κάτι το οποίο δυστυχώς εσύ το γνωρίζεις, γιατί δεν μην λέμε τα ίδια. Είσαι από την πρώτη στιγμή την υπόθεση, θα θυμάσαι όλα καλά. Αυτή είναι η λεκτική διένεξη μαζί με τον Στουρνάρα. Ξαναέφερε το θέμα στην επιφάνεια για να τιμήσει και στον κόσμο ποιους έχουμε να αντιμετωπίσουμε εκεί. Το ξεκίνημα της διένεξης ξεκίνησε διότι ο συνήγορος υπεράσπισης του Στουρνάρα χαρακτήρισε τον πελάτη του ότι δεν έπρεπε καν να βρίσκεται σε αυτή τη θέση εδώ, γιατί είναι άσχετος με την υπόθεση. Κάπου εκεί δηλαδή. Πώς να σου πω, Δημήτρη, είναι δυνατόν ο λεγόμενος, ο οποίος έχουμε και τα 2 βίντεο στην κατοχή μας, τα οποία θυμίζουν το ποιόν του Στουρνάρα. Ξέρουμε τις προθέσεις. Τις προθέσεις του, τη θέση του που κατήχε στο. Ο οποίος κατήχε κομβική θέση στον ΟΣΕ για την ασφάλεια των. Δεν θυμάμαι τις κυκλοφορίες, κάτι γενικώς. Ήταν υψηλόβαθμος. Ήταν υψηλόβαθμος τέλεχος τόσο. Με ευθύνη για την ασφάλεια των σιδηροδρόμων. Ακριβώς. Και είναι δυνατόν 2 φορές χλέβασε τους συγγενείς, εσάς όλους δεξιγέλες, δηλαδή παρουσιάστηκε σε σταθμό ο τυχαίος επιβάτης, ένας τυχαίος επιβάτης, να του παίξει τυχαίος επιβάτης και να μας πει ότι τα τρένα ήταν ασφαλή. Θυμάσαι, ήταν τότε που η κυβέρνηση βιαζόταν να κυκλοφορήσει τα τρένα. Να βάλουμε μέσα τα παιδιά μας. Ναι, ενώ τώρα 3,5 χρόνια μετά ακόμα τα τρένα δεν λειτουργούν, τότε μετά από 20 μέρες ήταν ασφαλή. Καταλαβαίνεις τώρα, αυτό και μόνο που σου λέω, βάλτε το λίγο στο μυαλό, επεξεργαστείτε το και σας λέω, 3,5 χρόνια μετά έχουμε σιδηρόδρομο, Δημήτρη? Όχι βέβαια. Δεν λειτουργεί καμία γραμμή. Εδώ στην Καλαμπάκα τρένο δεν έρχεται. Λειτουργεί το 50% νομίζω του σιδηροδρόμου και αυτοί παρουσιάσαν το σιδηρόδρομο μετά από 20 μέρες από το δυστύχημα, το παρουσιάσαν ασφαλή.
Αυτό δεν είναι η συγκάλυψη. Αυτή δεν είναι η πολιτική και η επικοινωνιακή συγκάλυψη που φωνάζω εγώ 3,5 χρόνια τώρα. Γιατί να πιαστώ από φορτία, από ξυλόλια, από διάφορα άλλα τα οποία δεν τα ερευνήσαμε, δεν βρήκαμε κάτι, κάποιοι έχουν βρει και εκείνη τα δικαστήρια θα τα αποδώσουν. Εγώ σας ρωτάω, αυτή είναι η συγκάλυψη και η επικοινωνιακή που έγινε λόγω εκλογών στα Τέμπη. Δεν μπορεί να επιβάλλει ποινές, Δημήτρη? Απλά μία ερώτηση. Προφανώς. Τόσοι άνθρωποι χάσαν τη ζωή Αυτή τους. είναι Η απάντηση είναι αυτονόητη, Νίκο. Είναι αυτονόητη. Είναι αυτονόητη. Το κάνανε 3 φορές. Το κάνανε με το Predator. Το κάνανε κατά κόνον και με μια άλλη υπόθεση. Δηλαδή πάμε το κάνανε με το Τέμπη. Δηλαδή για να κρατήσεις την καρέκλα σου θα βεβαιώσει νεκρούς, θα βεβαιώσει ψυχές, θα πατήσει από πτωμάτων. Αυτό από μόνο το έπρεπε να είναι όχι μόνο κακούργημα, έπρεπε να είναι ισόβια φυλακή. Ναι. Και μια τελευταία ερώτηση, Νίκο. Γράψαν οι συνάδελφοί μου και για ένα επεισόδιο που είχες με την κυρία Καριστιανού. Ισχύει αυτό? Δεν ήταν επεισόδιο ακριβώς, ήταν μια ελεκτική αντιπαράθεση η οποία όταν μπήκε στην αίθουσα κυρία Καριστιανού κάτι την ρώτησε, με απάντησε με αυτή τη φράση που πέδε. Αυτό έληξε εκεί το θέμα, δεν δώσαμε συνέχεια. Επιτρέπεται να μάθουμε τι τη ρώτησες, Νίκο, που την έφερε στο σημείο να σου πει ότι με σένα θα μιλάω τώρα? Όχι, εντάξει, θα με αφήσετε να μην. Ναι, εντάξει. Δεν είναι κάτι το σημαντικό. Είναι να ξέρεις πώς θα βρεθούμε οι δυο μας, θα πούμε μια φράση η οποία δεν χρειάζεται να. Πώς είναι δύο ποδοσφαιριστές που βλέπαμε τώρα στο Μουντιάλ, δύο ποδοσφαιριστές που θα ανταλλάξουν κάποιες κουβέντες, κάτι τέτοιο. Ας το πω έτσι με ένα παράδειγμα. Δεν είναι κάτι, καθίσαμε στις θέσεις μας, συνέχισε η δίκη. Απλώς αυτό του δίνουν έκταση τα media και τα social. Τι ξέρεις τη δουλειά σας ποια είναι, πιο πολύ ενδιαφέρον να παρουσιάζουν αυτά παρά η ουσία της υπόθεσης, όπως είπε στην αρχή. Πιο πολύ πουλάει κλειδαρότρυπα παρά η ίδια η ουσία της υπόθεσης. Ναι. Δυστυχώς. Αυτή είναι μια δική μας παθογένεια που πρέπει να την παλέψουμε. Και κανένα δυο φορές και εμείς πρέπει να ξεκαθαρίζουμε κι εσείς ότι τα Τέμπη δεν είναι πλακιάς ή Καριστιανού ή πλακιάς. Τα Τέμπη είναι 55 οικογένειες οι οποίες θα δώσουν την μάχη τους. Αν και όπως είπες και εσύ, η παρουσία στα δικαστήρια δεν είναι αυτή που περιμένουμε από τους νομικούς ή αυτά. Ας ελπίζουμε το Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο τα πράγματα να αλλάξουν, γιατί και με τη βοήθειά σας, όταν θα αρχίσετε και εσείς να μπαίνετε πάλι στην υπόθεση, θα αναγκαστούν νομικοί να παραβρίσκουν τις συνεδριάσεις και από εκεί και πέρα θα τραβήξουν και τους συγγενείς, όποιος μπορεί, μία φορά την εβδομάδα, μία φορά στις 15, όποτε μπορεί να παραβρίσκεται. Το γνωρίζω και εγώ, όπως είπες και εσύ, δεν είναι και τόσο εύκολο. Ακόμα και εγώ από Τρίκαλα, που είμαι μία ώρα να πάω στην Άρη στον Δημήτρη, δεν είναι καθόλου εύκολο. Γιατί και εγώ τώρα βρίσκομαι στη δουλειά μου, είναι η δουλειά μου εποχιακή και εγώ τώρα πρέπει να καθίσω να δουλέψω και δεν είναι υποχρεούμενο. Σας είπα, αν θέλουν να μας προστατέψουν, και να σας πω και κάτι. Και γιατί να μην πληρώσει το κράτος τα έξοδα των συγγενών ή των δικηγόρων για να παραβρίσκονται στη δίκη? Καλό είναι το ερώτημα αυτό. Δεν είναι κάτι το οποίο έπρεπε είναι να. Είναι υποχρέωση του κράτους. Δείχνει τον ελάχιστο σεβασμό στους ανθρώπους που έχασαν τους δικούς τους σε αυτό το τραγικό δυστύχημα. Ένα λεωφοριάκι από τη Θεσσαλονίκη, ένα από την Αθήνα να μπορεί όποιος θέλει σε καθημερινή βάση, πόσο θα κόστιζε αυτό το λεωφοριάκι? Θα κόστιζε πάνω από 100 ευρώ να επιβαρυνθεί το κράτος? Τίποτα απολύτως. Τίποτα δεν θα κόστιζε. Ναι. Έχεις απόλυτο δίκιο που το λες. Ναι. Γι' αυτό σας λέω, δεν υπάρχει κράτος. Δεν θα πω κράτος. Το δικαίωμα στο οποίο με ειρηνή για τους πολίτες, ακόμη και σε αυτή την δύσκολη κατάσταση που είμαστε εμείς. Γιατί σου είπα, αν θέλαν να μας προφυλάξουν, δεν έπρεπε εμείς να προβρισκόμαστε στην ψυχοφόρα διαδικασία. Απλά έπρεπε να κοιτάξουμε άλλες δίκες πιο σημαντικές. Είμαστε στον Άριο Πάγο, τις δίκες με τον Καραμαλή, με τον Τριαντόπουλο, με τον Αγοραστό. Αυτές είναι οι δίκες οι οποίες πρέπει να κερδιθούν. Αυτές είναι οι δίκες οι οποίες πρέπει να προσφέρουν και εμείς κάτι από όλη αυτή τη διαδικασία. Αν και εγώ ήμουν αντίθετο σε όλο αυτό, γιατί έλεγα, εγώ έχασα τα παιδιά μου, δεν θέλω να προσφέρω κάτι άλλο, τόσο θυμωμένος. Αλλά όπως βλέπετε κι εσείς, κάτι προσφέραμε στην κοινωνία και κάτι αφήσαμε στα δικά σας τα παιδιά. Λίγο ορισμένοι υπουργοί και βουλευτές που δήλωσαν δεν θα ξανασχοληθεί με την πολιτική, όπως ήταν ο Καραμαλής, ίσως και αυτό κάτι
ένα κέρδος ήταν από την υπόθεση για τους υπόλοιπους και να γλιτώσουμε από αυτές τις οικογένειες οι οποίες κληρονομούσαν τις καρέκλες από παππού στον πατέρα και από πατέρα στο γιο. Ήδη βλέπεις και εσύ και εκεί παρακολουθείς ότι πλέον σε θέματα ασφαλείας και ιδίως σε διάφορα δυστυχήματα όπως έγινε πριν μήνες εδώ στην περιοχή μας στα Τρίκαλα, στη Βιολάντα, ο μηχανισμός κινήθηκε πολύ διαφορετικά από ό,τι τα Τέμπη. Να φανταστείς ακόμα, Δημήτρη, τα έχουν εκεί 6 μήνες μετά, δεν έχουν πειράξει τίποτα. Και σε εμάς τα μαζέψαν μέσα σε μία μέρα. Υπήρχε πόρισμα σε μία εβδομάδα, Νίκο μου, για το θέμα της Βιολάντα. Ακριβώς. Οπότε τα Τέμπη αφήσανε ένα αποτύπωμα. Βοήθησαν. Ας ελπίζουμε, βοηθήσαν. Και το γνωρίζει πολύ καλά ότι βοηθήσαν. Ναι, αυτή είναι, θα το πω τώρα εγώ, είναι η δική μου γνώμη. Αυτή είναι η δικιά σας διαθήκη στα δικά μας παιδιά, Νίκο. Έτσι είναι. Για το μέλλον. Στα δικά μας τα παιδιά, στα δικά μας εγγόνια είναι η δικιά σας διαθήκη. Ακριβώς, το λίγο, το ελάχιστο. Ας ελπίζουμε ότι δεν θα χάσει άλλο. Θα κάνει το κράτος καλύτερο, Νίκο. Ας ελπίζουμε ότι θα κάνει το κράτος καλύτερο. Ναι. Και δεν θα χάνονται αθώες, αγνές ψυχές, όχι αθώες, γιατί αθώες δεν είχαν κάνει κάτι. Τα παιδιά μας δεν ήταν ένοχα για να είναι αθώες. Δεν θα χαθούν άλλες αγνές ψυχές τόσο ανέτεια και τόσο άδικα. Αυτό μας τρώει, Δημήτρη. Ότι έχασα τα παιδιά μου τόσο άδικα από έναν τρόπο. Δεν ξέρω πώς να τον χαρακτηρίσω, γελίο, έναν τρόπο που δεν περνούσε καν από το μυαλό του καθένα μας. Εσύ τώρα μιλάς με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι το στατιστικό λάθος στα 7-6 δισεκατομμύρια πόσοι είμαστε σε όλο τον πλανήτη. Ίσως δεν θα ξαναμιλήσει με τέτοιον άνθρωπο σε όλη του ζωή. Και ίσως να μην ξανασυναντήσει. Μάλιστα. Νίκο, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα που είχαμε. Κάθε επιτυχία στο εγχείρημα ξεκινάς, να είσαι δυνατός. Να έχεις και εσύ καιρό στη μάχη, γιατί το επάγγελμα σας το καταλαβαίνω. Εντάξει, εμείς συνηθίσαμε τώρα, μετά από τόσα χρόνια συνηθίσαμε. Έτσι. Το φτιάξαμε το στομάχι. Αμερόληπτος όπως είσαι και θα τα ξαναπούμε πάλι. Καλή δύναμη, θα τα ξαναπούμε. Καλή δύναμη, καλό κουράγιο στον αγώνα σου, Νίκο. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, και με αυτό κλείσαμε και τη σημερινή πρέσα. Στο epolitical.gr. Από εδώ και στο εξής, στο epolitical.gr θα μπορείτε να παρακολουθείτε όχι μόνο την πρέσα, αλλά και τις δουλειές των υπολείπων συνδεδέλφων, οι οποίες είναι και πολλές, είναι και αξιόλογες. Οπότε εμείς θα τα λέμε από εδώ πλέον. Μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε και να είστε καλά. Είναι ανάγκη να ζητήσουμε και επισήμως την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης